ονομάζομαι Σπύρος Τεργίου. Έχω το κατάστημα Ναύτικο στην παραλία στο Ρίο. Το κατάστημα δραστηριοποιείται εδώ για 15 χρόνια. Στο χώρο είμαι 32 χρόνια σαν επιχειρηματίας και αρκετές δεκαετίες πίσω σαν εργαζόμενος σε διάφορα πόστα στο χώρο και έκανα τη δουλειά διότι μου άρεσε η μαγειρική, μου άρεσε το σρέβι, μου άρεσε όλη αυτή η διαδικασία της κουζίνας και γενικά της φιλοξενίας και της προσφοράς και του χαμόγελου και αποδείχθηκε μετά από δεκαετίες με πάρα πολλή δουλειά και βοηθώντας και τύχη να βρίσκομαι αυτή τη στιγμή εδώ ευχαριστημένος από το αποτέλεσμα. Τι ακριβώς κάνει ένας σεφ? Ένα σεφ είναι, κατά τους Γάλλους, με την κυριολεξία της λέξης, είναι ο πρωτομάστορας, ο αρχιμάστορας. Δηλαδή οι Γάλλοι εννοούν λέγοντας σεφ και αυτόν ο οποίος είναι ο αρχιεργάτης που κουβαλάει βαλίτες στο αεροδρόμιο, ο αρχιεργάτης στην οικοδομή, ο αρχηγός στο γραφείο, στο σχολείο, αυτοί λέγονται σεφ. Έχουμε υιοθετήσει λοιπόν την ορολογία σεφ και στις κουζίνες και αυτός ο οποίος ονομάζεται και είναι σεφ, είναι ο άνθρωπος ο οποίος ξεκινάει και σχεδιάζει την κάρτα, το μενού δηλαδή, με το τι προσφέρει ένα κατάστημα. Επίσης, φροντίζει να έχει μια καλή, άριστη μπριγκάντ. Μπριγκάντ είναι γαλλική λέξη, η ομάδα εργασίας στην κουζίνα με ιεραρχία και πειθαρχία. Φροντίζει να είναι όλοι στην ώρα του, να είναι όλοι καθαροί, να είναι ενημερωμένοι για το πόστο τους, να είναι ενημερωμένοι για το πρόγραμμα της ημέρας. Φροντίζει για την κοστολόγηση των φαγητών, φροντίζει ελέγχοντας όλα τα κόστα για την απόδοση όσον αφορά τη γεύση και την ποιότητα της δουλειάς των παιδιών και είναι αυτός ο οποίος εισπράττει τα εύσημα από τους πελάτες και την ευχαρίστηση αν πηγαίνει καλά η κουζίνα του και αυτός ο οποίος εισπράττει τα εύσημα και τα οποία μπορεί να είναι λόγια και μπορεί να είναι και οικονομική αποδοχή στο τέλος του μήνα από την επιχείρηση που δουλεύει. Πού εργάζεται ένας σεφ? Οι σεφ βασικά δεν εργάζονται μόνοι. Οι σεφ είναι αυτοί οι οποίοι έχουν δημιουργήσει μια ομάδα μπριγκάντ σε ένα εστιατόριο ή σε ένα ξενοδοχείο και εάν είναι αναβαθμίδα και αξίωμα φτάσουν σε βαθμό εξέκριτου του σεφ, σημαίνει ότι μπορεί να έχουν δύο κουζίνες, να έχουν δύο διαφορετικά μέρη στα οποία να εργάζονται και να δίνουν κατευθύνσεις και οδηγίες στις ομάδες αυτές που δουλεύουν στις κουζίνες και να παρακολουθεί, ξαναλέω, από τις προμήθειες, την κοστολόγηση και την απόδοση όλων αυτών των ομάδων. Μπορείτε να περιγράψετε το ημερήσιο πρόγραμμα της εργασίας σας? Η εργασία συνήθως είναι 8ωρη και ο σεφ είναι αυτός ο οποίος προσέχεται πρώτος στην εργασία. Έχει σχεδιάσει από την προηγούμενη ημέρα το πρόγραμμα σύμφωνα με τις ανάγκες της επιχείρησης τη συγκεκριμένη ημέρα και επίσης πέρα από την εκτέλεση του βασικού μενού υπάρχουν στα εστιατόρια και ή στα εστιατόρια των ξενοδοχείων και φαγητά, τα λεγόμενα πιάτα ημέρας. Πρέπει να σχεδιάσει και αυτά και να αναθέσει στην ομάδα του, στον κατάλληλο βοηθό του, είτε είναι κρύα κουζίνα, είτε ζεστή κουζίνα, είτε barbecue, είτε ζαχαροπλαστική, να εκτελέσει και να φέρει εις πέρας σε σωστούς χρόνους, γιατί το service είναι ένα πολύ κρίσιμο στοιχείο στη δουλειά μας, σε σωστούς χρόνους λοιπόν, για να μπορέσουν να εκτελεστούν οι συνταγές και να μείνουν ευχαριστημένοι οι πελάτες. Ποιες είναι οι πιο σημαντικές ικανότητες που πρέπει να έχει ένας σεφ? Βασικά είναι οι γνώσεις αποκτώνται στις σχολές. Πρέπει να έχουν περάσει όλοι από σχολή. Αν δεν έχουν περάσει από σχολή, πρέπει να ήταν τυχεροί, ούτως ώστε να έχουν εντρυφήσει όλο αυτό το σπουδαίο πράγμα, τη δημιουργία που λέγεται μαγειρική, δίπλα σε ανθρώπους οι οποίοι ήξεραν. Και μετά πρέπει να είναι εργατικός, να έχει συνειδητοποιήσει και να έχει σαν μότο της ζωής του ότι η υγιεινή καθαριότητα είναι αυτό το οποίο ξεκινάει μια κουζίνα και από εκεί και πέρα χτίζονται όλα πάνω σε αυτή την υγιεινή και την καθαριότητα. Πρέπει να φροντίζει να έχει προσωπικό την ομάδα του ευχαριστημένη, να του μεταδίδει το αίσθημα της δημιουργίας για να μπορεί να έχει αποτέλεσμα η δουλειά και να είναι
ικανοποιημένη και η ομάδα του και το κατάστημα το οποίο εργάζεται. Και επίσης πρέπει να είναι ο άνθρωπος ο οποίος να έχει και κάποια ηγετικά χαρακτηριστικά. Γι' αυτό και αυτοί οι οποίοι εξελίσσονται και γίνονται τηλεοπτικοί σεφ ή διάσημοι σεφ, είναι αυτοί οι οποίοι είχαν όλα αυτά τα στοιχεία και τα χαρίσματα, δηλαδή είχαν τη γνώση, είχαν το ταλέντο το οποίο είναι απαραίτητο, ήταν εργατικοί και ήταν και φιλόδοξοι. Όλα αυτά λοιπόν συνθέτουν μια προσωπικότητα η οποία ανάλογα σε τι βαθμό έχει κάθε τι από αυτά, το συνολικό αποτέλεσμα μας κάνει έναν σεφ ο οποίος είναι καλός για μια τοπική αγορά, μια τοπική κοινωνία ή εξελίσσεται και τον βλέπουμε και στην τηλεόραση, τον βλέπουμε και σε μεγάλα ξενοδοχεία και είναι και ευτυχής βέβαια, ο οποίος καταφέρει και φτάσει στο Άγιο Δισκοπόδηρο που λέμε εμείς στις κουζίνες, να αποκτήσει ένα αστέρι Μισελέν και 2 ή και 3 αστέρια Μισελέν, που είναι η ανώτερη διάκριση για ένα σεφ ή για ένα κατάστημα. Ποια είναι τα σημαντικότερα στοιχεία χαρακτήρα που πρέπει να έχει ένας σεφ? Πρώτα να αγαπάει τη μαγειρική. Να είναι τυχερό να έχει κάποιο ταλέντο, γιατί πολλοί αγαπάνε τη μαγειρική, αλλά στον δρόμο του σε εγκαταλείπει το αίσθημα του ταλέντου. Να είναι εργατικός, να έχει σαν μότο στην όλη του καριέρα η υγιεινή και την καθαριότητα, γιατί πέρα από το εμπορικό κομμάτι, το επάγγελμά μας έχει να κάνει με ένα τεράστιο κομμάτι που λέγεται κομμάτι ηθικής και πρέπει ο κόσμος, οι πελάτες που στα καταστήματα, να τρώνε υγιεινό και ασφαλές φαγητό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και γι' αυτό οι σεφ οι οποίοι το υπηρετούν αυτό κατά γράμμα διακρίνονται και έχουν καλύτερη επαγγελματική εξέλιξη. Επίσης πρέπει να μπορεί να διαχειρίζεται κάθε μέρα την ομάδα εργασίας που έχει σε μια κουζίνα, ώστε όλα τα παιδιά α μάγειρες, β μάγειρες, μέχρι και ο υπάλληλος ο οποίος υπηρετεί το κλείσιμο το πιάτο και το τοπικό, τη λεγόμενη λάτζα, πρέπει λοιπόν να είναι ο άνθρωπος ο οποίος να τους μεταδίδει, πέρα από τη δημιουργία, γιατί η δουλειά μας είναι πάρα πολύ δημιουργική, να τους μεταδίδει και να διαχειρίζεται και τα προσωπικά τους προβλήματα, γιατί όλοι οι προβλήματα είναι άνθρωποι και πρέπει να προσπαθεί να μην τα φέρουν στο χώρο εργασίας ή ακόμα και να απασχολεί κάποιο τέτοιο πρόβλημα στο χώρο εργασίας. Πρέπει να είναι ο άνθρωπος ο οποίος να μπορεί να το χτυπήσει φιλικά στην πλάτη και να το βοηθήσει. Ποια ήταν η ακαδημαϊκή πορεία σας μέχρι να γίνετε ένας σεφ? Η ακαδημαϊκή πορεία δεν είχα, διότι όταν ξεκίνησα την επαγγελματική μου σταδιοδρομία, πριν από 32 χρόνια, δυστυχώς ή μπορεί και ευτυχώς, δεν υπήρχαν στην Ελλάδα σχολές μαγειρικής. Είναι ελαχίστων σχολών οι οποίες ήταν κρατικές, τις οποίες δεν μπόρεσα ή μάλλον μπορεί και να μην ήθελα να μπω, γιατί θεωρούσα, επειδή ήδη είχα πάρα πολύ γνώση για τη δουλειά, γιατί γεννήθηκα σε αυτή τη δουλειά. Ο παππούς μου είχε ταβέρνα και η διαδρομή μου όλη ήταν γύρω από αυτή τη δουλειά. Και θεώρησα λοιπόν ότι στις κρατικές σχολές, τις οποίες ήταν δύσκολο να μπω και να κάτσω 2 χρόνια εσόκλειστος τότε, θεώρησα ότι πρέπει να μάθω από αλλού. Ξεκίνησα λοιπόν ένα γαστρονομικό ταξίδι, έτσι το λέω, από το Παρίσι στη σχολή του Αντουάν για 6 μήνες, που εκεί έμαθα όλο το φάγμα, όλη την γάμα της μαγειρικής. Πήρα ένα πάρα πολύ ισχυρό εφόδιο, το οποίο μου τακτοποίησε και τη γνώση που είχα και ήταν και η βάση για να μπορέσει να χτιστεί σε αυτό το επίπεδο γνώσης ό,τι άλλη πληροφόρηση τα επόμενα χρόνια είχα, και παράλληλα με αυτό μπορούσα να κάνω και πάρα πολλά γαστρονομικά ταξίδια. Δηλαδή γύρισα σχεδόν όλη τη λεκάνη της Μεσογείου, γύρισα σχεδόν όλη την Ευρώπη και πήγα σε επιλεγμένα μέρη για να δοκιμάσω ντόπιες γεύσεις, αυτούσιες γεύσεις, αγνά υλικά. Και όλα αυτά λοιπόν έκαναν να φτιαχτεί ένα βιβλίο γνώσης μαγειρικής, αλλά και σερβις, γιατί το σερβις είναι κάτι το οποίο αλληλένδετο με τη δουλειά μας και βοηθάει πολύ την ανάδειξη της μαγειρικής και την ευχαρίστηση του πελάτη. Ρώτησα λοιπόν και έμαθα όλα αυτά, γιατί κατάλαβα ότι η γνώση σε οποιαδήποτε δουλειά, αλλά και πολύ περισσότερο στη μαγειρική, η οποία είναι μια τελείωτη εξαρροή γνώσεων, είναι αυτό το οποίο θα κάνει να είσαι καλός ή μέτριος ή κακός. Ποιος είναι ένας μέσος μισθός για έναν σεφ?
Για την τοπική αγορά της πόλης μας είναι 1.500 ευρώ περίπου. Και από εκεί και πέρα εξαρτάται από το μέγεθος του καταστήματος και από την τιμή πώλησης των προϊόντων στους τιμοκαταλόγους, των συνταγών δηλαδή. Οπότε εκεί μπαίνει και ένα μπόνους το οποίο πολλές φορές κάνει ένα σεφ ο οποίος είναι καλός. Καλός σημαίνει ότι όπως λέμε στη δουλειά μας δεν ασχολείται καθόλου ο επιχειρηματίας ή ο διευθυντής του εστιατορίου με την κουζίνα. Ένα λοιπόν καλό σεφ στην αγορά εδώ μπορεί να φτάσει και 2.000 ευρώ το μήνα. Εάν φύγει από την αγορά εδώ, γιατί η περιοχή μας είναι περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος από τις φτωχότερες στην Ευρώπη και η Πάτρα σε οικονομικούς δείκτες είναι επίσης και από τις φτωχότερες πόλεις στην Ελλάδα. Αν φύγει λοιπόν από εδώ και πάει σε κάποια αγορά ακριβότερη, όπως είναι η Αθήνα, όπως είναι κάποια ακριβά νησιά ή στο εξωτερικό, εκεί οι αμοιβές εκτινάσσονται. Υπάρχουν σεφ οι οποίοι κερδίζουν 3-4 χιλιάδες το μήνα, υπάρχουν executive σεφ οι οποίοι κάνουν συμβόλαια όλο τον χρόνο με κάποια αλυσίδα εστιατορίων και ξενοδοχείων και παρακολουθούν τις κουζίνες και μπορεί να φτάσουν σε μισθούς αναχρόνο 70-80 χιλιάδων. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όσο περισσότερες γνώσεις υπάρχουν και ικανότητες και χτίσει κάποιος την επαγγελματική του σταδιοδρομία, τόσο μεγαλύτερες είναι οι αμοιβές. Πείτε μας ένα πράγμα που σας αρέσει περισσότερο στη δουλειά σας και ένα που δεν σας αρέσει. Αυτό που δεν μου αρέσει στη δουλειά ενός σεφ είναι ότι είναι πάρα πολύ επηρεασμένοι τις τελευταίες δεκαετίες, επηρεασμένοι βέβαια από και τους πελάτες που προσέχονται σε καταστήματα, από έναν ερμαφροδιτισμό. Τι θέλω να πω με αυτό, ότι δυστυχώς πριν από δεκαετίες στην Ελλάδα εγκαταλείψαμε το θησαυρό της ελληνικής κουζίνας των ελληνικών προϊόντων και περάσαμε 3-4 δεκαετίες μιμητισμού και ερμαφροδιτισμού. Προσπαθήσαμε να αντιγράψουμε κουζίνες από άλλες χώρες και μοντερνισμούς οι οποίοι κάποια στιγμή ήταν έως άκυροι, και ευτυχώς τα τελευταία χρόνια άρχισαν οι σεφ στην Ελλάδα και καταλαβαίνουν ότι μπορεί να αναδειχθεί ο πλούτος των τοπικών προϊόντων και οι συνταγές μας, και αν θέλει κάποιος σε διαφορετική έκδοση, αποδομημένα, σε γκουρμέ έκδοση. Κάποια λοιπόν παιδιά σεφ τα τελευταία χρόνια κατάλαβαν αυτό και αρχίζει αυτό και περνάει και στους πελάτες, γιατί αυτό ήταν ένας κακός συνδυασμός, ένας κακός αραβώνας του τι θέλει ο πελάτης που ταξιδεύει στο εξωτερικό και θέλει κάποιες συνταγές από αυτούς που είχε δει στη Γαλλία, στην Ιταλία, οι οποίες ήταν και κακοφτιαγμένες εδώ μάλιστα. Και ζήσαμε αυτή την κακή περίοδο, αλλά βλέπω Ανατολή ηλίου, ότι σιγά σιγά αρχίζει και μεταστρέφεται αυτό και αλλάζει και αρχίζουμε πλέον και μαγειρεύουμε και την κλασική μας κουζίνα που μαγείρευαν οι γιαγιάδες και οι παππούδες, και βάζουμε και πινελιές μοντερνισμού για να μπορέσει κάποιο, γιατί το μεγάλο στοίχημα να ξέρετε είναι τα νέα παιδιά. Τα νέα παιδιά τα οποία ζουν το φαινόμενο που λέμε της μαγιονέζας, δηλαδή η μαγιονέζα η οποία είναι έτοιμη και αγοράζεται στο σούπερ μάρκετ, επειδή μεγαλώσανε με αυτή, δεν τους αρέσει η μαγιονέζα που φτιάχνει η γιαγιά, η οποία είναι πιο υγιεινή και εξαιρετική. Ζούμε λοιπόν αυτό. Πρέπει λοιπόν να αλλάξει αυτό. Γίνεται προσπάθεια τα τελευταία χρόνια να αρχίσουν να τρώνε όλοι πιο υγιεινά, πιο παραδοσιακά και σε μοντέρνα και σε ένα πλαίσιο food styling το οποίο είναι μοντέρνο για να μπορέσει να το αποδεχθεί η νεολαία. Διακρίνουμε λοιπόν μία μεταστροφή του όλου κλίματος, το οποίο θέλει δουλειά, θέλει πάρα πολύ δουλειά. Φανταστείτε ότι να πάω σε ένα μεγάλο κάδρο που λέγεται γαστρονομικός τουρισμός, ο οποίος γαστρονομικός τουρισμός είναι κάποια δισεκατομμύρια, έχει ένα αποτύπωμα δισεκατομμυρίων δολαρίων ετησίως σε όλο τον πλανήτη. Η Ελλάδα δυστυχώς έχει σχεδόν μία ανιχνεύσιμο αποτύπωμα γαστρονομικού τουρισμού. Μείναμε πίσω με τόσο σπουδαία προϊόντα που βγάζει η γη, που δεν μπορεί κανείς να τα περιγράψει τώρα ούτε σε 2 ώρες. Και βλέπω λοιπόν και προείπα ότι τα νέα παιδιά σιγά σιγά αρχίζουν μία προσπάθεια για να αναδείξουμε όλο αυτό και να μπορούμε και να έχουμε σε φτωχοποιημένες περιφέρειες όπως είναι η περιφερειά μας, αλλά και όλη η χώρα,
ένα αποτύπωμα γαστρονομικού τουρισμού, όπως έχουν η χώρα των Βάσκων, η Αλσατία, η Απουλία και πολλές άλλες χώρες ή περιοχές στον κόσμο. Τονίζω και το τουριστικό προϊόν και το κυρίαρχο ποιο είναι, πέρα από το τουριστικό προϊόν, αυξάνονται οι θέσεις εργασίας, διότι όταν ο πρωτογενής τομέας παράγει περισσότερο, αυξάνονται οι θέσεις εργασίας, επειδή αυξάνεται η ζήτηση και η παραγωγή και τα προϊόντα, επειδή ταξιδεύουν, είναι ντόπια και ταξιδεύουν πιο κοντά, είναι πιο φρέσκα και πιο φθηνά στην εποχή τους. Άρα λοιπόν έχουμε ένα ζητούμενο το οποίο, αν το καταφέρουμε, θα μπορούμε να λέμε μετά από μερικά χρόνια ότι είμαστε περήφανοι για την κουζίνα μας και όχι για τον Greek μουζάκα μόνο. Έτσι, περήφανοι και αυτό θα είναι η μεγάλη εισπράξη και ηθική και οικονομική και για τους σεφ και για τις ομάδες τους και για τα καταστήματά μας.